Αγαπάτε τον πλησίον. Εμείς όχι μόνο δεν έχουμε την αγάπη, αλλά έχουμε το μίσος και την έχθρα στην καρδιά μας και μισούμε τους αδελφούς μας. Έρχεται ο πονηρός διάβολος και μας πικραίνει και βάζει το θάνατο στην ψυχή μας. Και περνούμε και εδώ κακά και πηγαίνουμε και στην κόλαση και κοιόμεθα πάντοτε. Φυσικό είναι να αγαπούμε τους αδελφούς μας, διότι είμαστε μιας φύσεως. Έχουμε ένα βάπτισμα, μια πίστη. Τα άχραντα μυστήρια μεταλαμβάνουμε. Ένα παράδειγμα ελπίζουμε. Ένα παράδεισο ελπίζουμε όλοι να απολαύσουμε. Καλότυχος εκείνος ο άνθρωπος όπου αξιώθηκε και έλαβε στην καρδιά του αυτές τις δύο αγάπες, το Θεό και τους αδερφούς του. Διότι όποιος έχει το Θεό στην καρδιά του έχει πάντα τα αγαθά και αμαρτία δεν υποφέρει να κάνει. Και όσοι δεν έχει το Θεό στην καρδιά του, δυστυχώς έχει το διάβολο. Εδώ, χριστιανοί μου, πώς πηγαίνετε? Έχετε την αγάπη ανάμεσά σας? Αν ίσως και θέλετε να σωθείτε, κανένα άλλο πράγμα να μην συζητείτε, να μην ζητάτε από αυτόν τον κόσμο παρά την αγάπη. Είναι εδώ κανένας από την ευγένειά σας που να έχει αυτή την αγάπη προς τους αδελφούς του? Ας σηκωθεί επάνω να μου το πει, να τον ευχηθώ κι εγώ και να βάλω και σε όλους τους χριστιανούς να τον συγχωρέσουν. Να λάβει μια συγχώρεση όπου να έδιναν χιλιάδες φλωριά δεν την έβρισκαν. Εγώ, Άγιε του Θεού, αγαπώ το Θεό και τους αδελφούς μου. Καλά, παιδί μου, έχετε την ευχή μου. Πώς σε λένε το όνομά σου? Κώστα. Τι τέχνη κάνεις? Πρόβατα φυλάω. Το τυρί όμως το ζυγίζεις καλά? Το ζυγίζω. Εσύ, παιδί μου, έμαθες να ζυγίζεις το τυρί και εγώ να ζυγίζω την αγάπη. Το ζύγι ντρέπεται τον αφέντη του? Όχι. Τώρα να ζυγιάσω κι εγώ την αγάπη σου και αν είναι σωστή και δεν είναι εξήγηγη, να σε ευχηθώ. Να βάλω κι όλους τους χριστιανούς να σε συγχωρέσουν. Πώς να σε καταλάβω, παιδί μου, πως αγαπάς τους αδερφούς σου? Εγώ τώρα που περπατώ και διδάσκω τον κόσμο, λέω πως τον κύριο Κώστα τον αγαπώ σαν τα μάτια μου. Μα εσύ δεν το πιστεύεις. Θέλεις να με δοκιμάσεις πρώτον και πότε για να με πιστέψεις? Εγώ έχω ψωμί να φάω, εσύ δεν έχεις. Αν ίσως και σου δώσω ένα κομμάτι και σε όπως δεν έχεις, τότε φανερώνω ότι σε αγαπώ. Αν σου δώσω ένα κομμάτι, εσένα που δεν έχεις. Αν φάγω όλο το ψωμί εγώ και εσύ πεινάς, τι φανερώνω? Πως η αγάπη που σου έχω είναι ψεύτικη. Έχω δύο ποτήρια κρασί να πιω, εσύ δεν έχεις. Αν ίσως και δώσω και σε από αυτό να πιεις, τότε φανερώνω πως σε αγαπώ. Αν ίσως και δεν σου δώσω, είναι κάλπικη η αγάπη. Είσαι λυπημένος, πέθανε η μητέρα σου, ο πατέρας σου. Αν ίσως και έλθω και σε παρηγορήσω, τότε είναι αληθινή η αγάπη μου. Αν ίσως εσύ κλαίεις και θρυνείς και εγώ τρώγω, πίνω και χορεύω, ψεύτικη είναι η αγάπη μου. Το αγαπάς εκείνο το φτωχό παιδί? Το αγαπώ. Αν το αγαπάς, του παίρνεις ένα πουκάμισο που είναι γυμνό. Να παρακαλεί και αυτό για την ψυχή σου. Τότε είναι αληθινή η αγάπη. Αμή τώρα είναι ψεύτικη. Δεν είναι έτσι, χριστιανοί μου? Με ψεύτικη αγάπη δεν πηγαίνουμε στον παράδεισο. Τώρα, σαν θέλεις να κάνεις την αγάπη μάλαμα, πάρα και ένδυσε τα φτωχά παιδιά και τότε να βάλουν να σε συγχωρήσουν. Το κάνεις αυτό? Το κάνω, χριστιανοί μου, απαντάει ο Κώστας. Ο Κώστας κατάλαβε πως η αγάπη που είχε τώρα δεν ήταν και τόσο καλή και θέλει να την κάνει ακόμα καλύτερη, να την κάνει μάλαμα, να ντύσει τα φτωχά παιδιά. Επειδή και τον παιδεύσαμε, σας παρακαλώ να πείτε και για τον Κώστα τρεις φορές: ο Θεός να τον συγχωρέσει και να τον ελεήσει. Τα 10 τάγματα των αγγέλων. Η Θεία Δημιουργία. Ο Πανάγαθος λοιπόν και πολυέλεος Θεός είναι και λέγεται αγάπη, είναι και λέγεται τριάς. Παρακινούμενος ο Κύριος από την ευσπλαχνία του, μας έδωκε πρώτον 12 τάγματα αγγέλους. Έκαμε πρώτα 5 τάγματα και μετά 10 τάγματα αγγέλους. Οι άγγελοι είναι πνεύματα πύρινα και άειλα, καθώς και η ψυχή μας. Το κάθε τάγμα είναι ως τα άστρα του ουρανού. Ποιος παρακίνησε το Θεό και τους έκανε? Η ευσπλαχνία του. Πρέπει και εμείς, αδερφείς μου, αν ίσως και θέλουμε να λεγόμαστε πως έχουμε το Θεό Πατέρα, να είμαστε ευσπλαχνοί και να κάνουμε τους αδερφούς μας να εφραίνονται και τότε λέγουμε στον Πατέρα «Πάτερ ημών εν της ουρανής». Είδε και είμαι θάσπλαχνοί, σκληροκάρδιοι και κάνουμε τους αδερφούς μας να φαρμακώνονται και βάζουμε θάνατο στην καρδιά τους, δεν πρέπει να λέμε το Θεό Πατέρα, αλλά τον διάβολο Πατέρα. Διότι ο διάβολος θέλει να κάνουν τους αδερφούς μας να φαρμακεύονται και όχι ο Θεός, να πικραίνονται δηλαδή. Και έτσι, αδερφοί μου, το πρώτο τάγμα από τους αγγέλους, όπου όπως προείπαμε, έπεσε στην περηφάνεια. Έπεσε εις περηφάνεια και ζήτησε να δοξαστεί ίσα με το Θεό.
Από εκεί που ήταν άγγελος φωτεινός και λαμπρότατος, έγινε διάβολος σκοτεινότατος και πολέμιος των ανθρώπων και έχει να καίεται πάντοτε στην κόλαση. Και όταν ακούμε διαβόλους, και όταν ακούμε διάβολον, αυτός ήταν που ήταν ο πρώτος άγγελος. Αυτός είναι ο που παρακινεί τους ανθρώπους να υπερηφανεύονται, να φωνεύουν, να κλέβουν. Αυτός είναι που βάζει στον άνθρωπο να φαίνεται ως ζωντανός και να το λέγουμε βρικόλακα. Αυτός είναι που μπαίνει μέσα στον ζωντανό άνθρωπο και παίρνει την εικόνα του Χριστού, της Παναγίας ή την ως Αγίου, τρέχον άνω και κάτω, δαιμονισμένος και λέει ότι κάνει θαύματα. Αυτός είναι ο διάβολος όπου μπαίνει στον άνθρωπο να σεληνιάζεται και να δαιμονίζεται. Και ας είναι δοξασμένος ο Θεός, όπου μας εχάρισε τρία άρματα με τα οποία να τον πολεμούμε. Αν ίσως και είναι εδώ κάποιοι από εσάς και δαιμονίζονται και θέλουν να μάθουν τα ιατρικά, εύκολη είναι εξομολόγηση, νηστεία και προσευχή. Όσον εξομολογείται ο άνθρωπος, νηστεύει και προσεύχεται, τόσον κατακαίεται και φεύγει ο διάβολος. Ως αν ξέπεσε το πρώτο τάγμα από την αγγελική δόξα και έγινε δαίμονες και τα άλλα νέα τάγματα ταπεινώθηκαν και προσκύνησαν την Αγία Τριάδα και στάθηκαν στον τόπο να χαίρονται πάντοτε. Δηλαδή, λίγοι άγγελοι έπεσαν, το 1 τρίτο έπεσε, τα 2 τρίτα έμειναν πιστοί στο Θεό. Η υπερηφάνεια λοιπόν γκρέμισε το διάβολο από την αγγελική δόξα και έχει να καίεται στην κόλαση πάντοτε. Και πως η ταπείνωση σβάσταξε τους αγγέλους των ουρανών να χαίρονται πάντοτε με εκείνη τη δόξα της Αγίας Τριάδος. Πρέπει ακόμα να στοχαστούμε πως ο Πανάγαθος Θεός μισεί τον υπερήφανο και αγαπά τον ταπεινό, και όχι μόνο ο Θεός, αλλά και εμείς. Όταν δούμε κάποιον ταπεινό, τον βλέπουμε σαν άγγελο. Μας φαίνεται να ανοίξουμε την καρδιά μας να το βάλουμε μέσα. Και όταν δούμε κάποιον υπερήφανο, τον βλέπουμε σαν τον διάβολο. Γυρίζουμε το πρόσωπό μας για να μην τον βλέπουμε. Ας φύγουμε λοιπόν, αδελφοί μου, την υπερηφάνεια, διότι είναι η πρώτη θυγατέρα του διαβόλου, είναι ο δρόμος που μας πηγαίνει στην κόλαση. Να έχουμε την ταπείνωση, διότι είναι αγγελική, είναι δρόμος που μας πηγαίνει στον παράδεισο. Εδώ που πηγαίνετε, την ταπείνωση αγαπάτε ή την υπερηφάνεια? Όστις αγαπάτε την ταπείνωση, ας σηκωθεί επάνω να μου το πει, να τον ευχηθώ. Εγώ, Άγιε του Θεού, αγαπώ την ταπείνωση, συγγνώμη. Βγάλε τα φορέματά σου, ντύσου πενιχρά φορέματα και γύριζε στην αγορά. Δεν το κάνεις, ντρέπεσαι, κάνε άλλο. Κόψε το μισό σου μουστάκι και έβγαζε το παζάρι. Μήπως και αυτό δεν το κάνεις? Δεν σου λέγω για σένα μόνο, αλλά για να ακούσουν και οι άλλοι να μην λέγεστε ότι είστε ταπεινοί. Με βλέπετε και εμένα με αυτά τα γένια, είναι γεμάτα υπερηφάνεια. Και ο Θεός να την ξεριζώσει από την καρδιά μας. Ο χριστιανός χρειάζεται δύο πτέρυγες για να πετάξει και να πάγει στον παράδεισο: την ταπείνωση και την αγάπη. Η δημιουργία του κόσμου, κοσμά του ετωλού. Ως αν εξέπεσε το πρώτο τάγμα και έγιναν δαίμονες, τότε πρόσταξε ο Πανάγαθος Θεός και έγινε ο κόσμος αυτός. Και από τον καιρό που έκανε τον κόσμο είναι 7.288 χρόνοι, 7.300 δηλαδή χρόνοι περασμένοι. Είναι δε και ο κόσμος αυτός σαν αυγό, και καθώς έχει ο κροκός στη μέση του αυγού, έτσι είναι και η γη ποιημένη από το Θεό να στέκει χωρίς να αγγίζει σε κανένα άλλο μέρος. Και καθώς είναι τα σπράδι ολόγυρα από τον κροκό, έτσι είναι και ο αέρας στη γη. Και καθώς είναι ο φλοιός ολόγυρα, έτσι είναι και ο ουρανός ολόγυρα από τη γη. Ο ήλιος, η σελήνη και τα άστρα είναι κολλημένα στον ουρανό. Η γη είναι στρογγυλή, και όπου πηγαίνει ο ήλιος, εκεί γίνεται μέρα. Η νύχτα είναι ο ίσκιος της γης. Τώρα όμως έχουμε βράδυ. Σε άλλο μέρος έχει αυγή. Καθώς οι άνθρωποι είναι εδώ, και έτσι είναι και υποκάτω της γης. Γιατί το τοποθέτησαν οι Άγιοι Πατέρες να βάφουμε τα αυγά κόκκινα τη λαμπρή, διότι το αυγό σημαίνει τον κόσμο. Το δε κόκκινο το αίμα του Χριστού μας, όπου το έχισε στο Σταυρό και αγίασε όλο τον κόσμο. Πρέπει κι εμείς να χαιρόμεθα και να φρενόμεθα χιλιάδες φορές πως έχισε ο Χριστός το αίμα του για να μας εξαγοράσει από τα χέρια του διαβόλου, μα πάλι να κλαίμε και να θρηνούμε πως οι αμαρτίες μας σταυρώθηκαν, οι αμαρτίες μας σταύρωσαν τον Υιό του Θεού, τον Χριστό μας. Πρόσταξε λοιπόν ο Θεός και έγιναν 7 ημέρες. Την πρώτη έκαμε την Κυριακή και την εκράτησε διαλόγου του. Και τεσσάρας έξτρα σε χάριστε σε εμάς, να εργαζόμεθα με τα ψεύτικα αυτά και γήινα που έχουμε εδώ. Και την Κυριακή να σχολάζουμε και να πηγαίνουμε στις εκκλησίες, να δοξάζουμε το Θεό, να ιστάμεθα με ευλάβεια και να ακούμε το Άγιο Ευαγγέλιο και τα λοιπά βιβλία της εκκλησίας μας. Τι μας παραγγέλει ο Χριστός να κάνουμε? Να στοχαζόμεθα τις αμαρτίες μας, το θάνατο, την κόλαση, τον παράδεισο, την ψυχή μας, όπου είναι τιμιότερη από όλο τον κόσμο. Να τρώγουμε και να πίνουμε το αρκετό μας, όμως και τα ρούχα μας να είναι αρκετά,
Το δε υπόλοιπο καιρό να τον ξοδεύουμε για την ψυχή μας, να την κάνουμε νύφη του Χριστού. Και τότε πρέπει να λεγόμεθα άνθρωποι επίγει άγγελοι. Πρέπει να λεγόμεθα άνθρωποι και επίγει άγγελοι. Ιδέ, και δεν ζητούμε πώς να τρώμε και να πίνουμε, δηλαδή συνεχώς να πίνουμε, πώς να αμαρτάνουμε, πώς να στολίζουμε τούτο το βρώμικο σώμα, όπου αύριο θα το φάνε τα σκουλίκια, και όχι την ψυχή μας που είναι αθάνατη, τότε δεν πρέπει να λεγόμαστε άνθρωποι, αλλά ζώα. Λοιπόν, κάνετε το σώμα δούλο της ψυχής, τότε δεν λέγεστε άνθρωποι. Την πρώτη μέρα πρόσταξε ο Θεός και έγινε το φως, όπως είπαμε. Τη δεύτερη μέρα ο ουρανός, την τρίτη η γη, τα νερά, ο αέρας. Την τρίτη έγιναν τα χόρτα και τα φυτά. Την τετάρτη μέρα ο ήλιος και η σελήνη και τα άστρα. Την πέμπτη η θάλασσα και τα ψάρια και τα πετεινά. Την Παρασκευή πρόσταξε τη γη και έβγαλε όλα τα ζώα. Η δημιουργία του ανθρώπου. Ο άνδρας όμως και η γυναίκα στον κόσμο αυτό δεν ήσαν ακόμα. Επήρε ο Θεός από τη γη χώμα και έπλασε έναν άνδρα σαν εμάς και ανεφύσισε και του χάρισε ψυχή αθάνατη. Και καθώς εμείς οι άνθρωποι βάνουμε αλεύρι και νερό και το ζυμώνουμε και κάνουμε ένα ψωμί, έτσι και ο Θεός πρέπει και εμείς να στοχαστούμε τι είναι το σώμα και τι είναι η ψυχή. Το σώμα είναι χώμα και αύριο το φάγουν τα σκουλίκια. Και ανάγκη είναι η ψυχή να χαίρεται πάντως στον παράδεισο, αν ίσως και κάνει καλά ή κατακαίεται στην κόλαση αν κάνει κακά. Τούτο το σώμα που βλέπετε, αδελφοί μου, είναι το φόρεμα της ψυχής. Η ψυχή είναι ο άνθρωπος. Η ψυχή όπου βλέπει. Η ψυχή είναι που ακούει και ομιλεί και περιπατεί και μαθαίνει επιστήμες. Δίδει ζωή στο σώμα και δεν το αφήνει να βρωμήσει. Και άμα βγει η ψυχή, τότε βρωμά, σκουλικιάζει το σώμα. Το κορμί έχει τα όματα, τα μάτια, μα δεν βλέπει. Έχει τα ότα, μα δεν ακούει. Ομοίως και οι λοιπές αισθήσεις του σώματος. Όλα ενεργούνται δια της ψυχής. Άμα η ψυχή φύγει, το κορμί νεκρώνεται. Τον κλαίτε τον αποθαμένο. Τον κλαίουμε. Ως φαίνεται σας πονεί δι' αυτόν. Και πόσες μέρες τον φυλάγετε? 2-3 ώρες. Τόση αγάπη έχετε για τον ταλέπορο? Από την ψήμερον που τον θάπτομε, αλλά και τον φυλάτε 24 ώρες για να μαζεύονται μικροί και μεγάλοι και να στοχάζεστε καλά, διότι καλύτερος δάσκαλος δεν είναι άλλος από το θάνατο. Και να μην τους κλαίγετε τους αποθαμένους, διότι βλάπτετε και τον εαυτό σας και εκείνους. Και οι γυναίκες, όσες έχετε λερωμένες πόλεις, να τις ρίψετε. Όταν έκανε ο Θεός τον άνδρα, έβαλε ο Πανάγαθος μια πλευρά από αυτόν, την έβγαλε και έκαμε τη γυναίκα και την έδωσε για σύντροφό του. Ίσα την έκανε ο Θεός τη γυναίκα με τον άνθρωπο, τον άνδρα, όχι κατώτερη, άνθρωπος κι αυτή. Εδώ, πώς θα έχετε τις γυναίκες, για κατώτερες? Αν ίσως, αδελφέ μου, και θέλετε να είναι κατώτεροι και καλότερες οι γυναίκες και καλύτεροι οι άνδρες από τις γυναίκες, πρέπει να κάνετε τα έργα καλύτερα από αυτές. Είδε και οι γυναίκες κάνουν καλύτερα και πηγαίνουν στον παράδεισο και εμείς στην κόλαση, τι μας ωφελεί? Είμαστε άνδρες και κάνουμε χειρότερα. Εγώ βλέπω εδώ και περπατώ και διδάσκω. Είπα ένα λόγο για τις γυναίκες και σκέπτομαι να ρίψουν τα περιτά σκουλαρίκια και δαχτυλίδια. Και αυτές με άκουσαν ευθύς. Βλέπω πώς τρέχουν να εξομολογηθούν. Είπα και ένα λόγο στους άνδρες. Φυσικό είναι το ανδρός όταν πηγαίνει 50 χρονών να βγάζει γένια. Και εγώ βλέπω εδώ και έχει 60 και 80 χρονών γέροντες και ακόμη ξυρίζονται. Δεν το εντρέπεστε και ξυρίζεστε? Δεν ήξερε ο Θεός που έδωσε τα γένια? Και καθώς είναι άπρεπο μια γυναίκα γερόντισε να στολίζεται και να βάλει φτιασίδια, ομοίως και ένας γέρος όταν ξυρίζεται. Το σιτάρι όταν βγαίνει από τη γη ασπρίζει. Τι θέλει? Θερισμό. Ομοίως και ο άνθρωπος όταν παίρνει και ασπρίζει, τι φανερώνει? Τον θάνατο. Είναι κανένας εδώ που θέλει να αφήσει τα γένια του? Ας σηκωθεί να μου το πει, να γίνουμε αδελφοί και να ευχηθώ κι εγώ και να βάλω και τους άλλους χριστιανούς να το συγχωρήσουν. Εγώ είμαι διδάσκαλε. Καλά, εσύ έχει την ευχή μου, παιδί μου. Παρακαλείστε το Θεό και εμένα, το Θεό για μένα τον αμαρτωλό. Σε παρακαλώ κι εγώ για λόγους σας. Όσο καιρό και αν ζήσουμε, το κάνετε αυτό? Το κάνουμε, Άγιε του Θεού. Σε παρακαλούμε, χριστιανοί μου, να μας πείτε. Σε παρακαλώ, χριστιανοί, να πείτε δυο σου αφήσουν τα γένια 3 φορές. Ο Θεός συγχωρέ και λέει σε αυτούς. Ζήτησε και η ευγένειά σας συγχώρηση και άμποτε να σας φωτίσει ο Θεός, καθώς αφήκατε τα γένια να αφήσετε και τις αμαρτίες. Και εσείς οι νέοι να τους τιμάτε. Και αν τύχει ένας άνθρωπος να είναι 30 χρονών που άφησε τα γένια του και έτυχε και άλλος 50, 60, 100 και ξυρίζεται, να βάλει εκείνον που άφησε τα γένια παραπάνω
να καθίσει από εκείνον που στηρίζεται, τόσο στην εκκλησία όσο και στο τραπέζι. Δεν σας λέγω πάλι τα γένια σε πάνε στον παράδεισο, αλλά τα καλά έργα. Και τα φορέματά σου να είναι ταπεινά και το φαγί σου και το πιωτό σου. Και όλη η συμπεριφορά σου να είναι χριστιανική, για να δίνετε καλό παράδειγμα και στους άλλους. Άνδρες, αδελφοί, γέννησε ο Θεός τη γυναίκα από την πλευρά. Χωρίς γυναίκα, πάλι... μετά τη γυναίκα, ο Αδάμ πάλι έγινε γερός. Δηλαδή, του ξαναφύτρωσε η πλευρά εκεί. Εδανίστηκε την πλευρά από τον άντρα που τη χρωστούσε. Γεννήθηκαν έτσι τα άστρα του ουρανού, πολλές γυναίκες σαν τα άστρα του ουρανού και στον κόσμο, και δεν εφάνει καμία άξια να γεννήσει άνδρα, να πληρώσει το πλευρό που εχρωστούσε παρά η δέσποινα Θεοτόκος, όπου αξιώθηκε για την καθαρότητά της και γέννησε το γλυκύτατο Χριστό εκ Πνεύματος Αγίου, χωρίς άνδρα, παρθένος, και έμεινε παρθένος πάντοτε, και πλήρωσε εκείνη για αυτή την πλευρά που δανείστηκε στην Εύα. Ακούστε, αδελφοί, τι χαρμόσυνα μηνύματα έχει η Αγία μας Εκκλησία. Μα τα έχει κρυμμένα και θέλουν ξεσκέπασμα. Για τούτο να μάθετε όλοι σας γράμματα, για να καταλαβαίνετε πώς περπατάτε. Πρέπει και εσύ, άνδρα, που μεταχειρίζεσαι τη γυναίκα σαν σκλάβα. Πλάσμα του Θεού είναι και εκείνη, καθώς και εσύ. Τότε σταυρώθηκαν ο Θεός για σένα, όσο και για εκείνη. Τόσο σταυρώθηκε για σένα, όσο και για εκείνη. Πατέρα, λέει στο Θεό, εσύ, πατέρα τον λέει και εκείνη. Έχετε μία πίστη, ένα βάπτισμα. Δεν την έχει ο Θεός κατώτερη, τη γυναίκα. Για τούτο την έκανε από τη μέση του ανδρός, για να είναι ο άνδρας ο σαν την κεφαλή και η γυναίκα ο σαν το σώμα. Για τούτο δεν την έκανε από το κεφάλι, για να μην καταφρονήσει τον άνδρα. Ομοίως πάλι δεν την έκανε από τα ποδάρια, για να μην την καταφρονεί ο άνδρας τη γυναίκα. Ονόμασε λοιπόν ο Θεός τον άνδρα Αδάμ, τη δε γυναίκα Εύα. Έκανε και έναν παράδεισο στο μέρος της Ανατολής, όλο χαρά και ευφροσύνη, μήτε πείνα υπήρχε, μήτε δίψα, μήτε αρρώστια, μήτε τίποτε. Το λυπηρό. Τους στόλισε με τα 7 χαρίσματα του Παναγίου Πνεύματος. Τους έβαλε μέσα στον παράδεισο να χαίρονται ως άγγελοι. Λέγει ο Θεός του Αδάμ και της Εύας. Εγώ, να όπου σας έκανα ανθρώπους λαμπερούς, πιο λαμπερούς από τον ήλιο. Σας έβαλα στον παράδεισο να χαίρεστε από όλα τα αγαθά του παραδείσου. Μα για να γνωρίζετε πως έχετε Θεό ποιητή και πλάστη, σας δίνω μια παραγγελία. Μόνο από μια σική να μη φάγετε σίκα, σαν να ευρίσετε και αυτό που αν ίσως να παραβείτε την προσταγή και φάγετε, και αν φάγετε από αυτό που σας απαγορεύω θα αποθάνετε. Και έτσι τους άφησε ο Θεός μες στον παράδεισο και χαίροντο ως άγγελοι. Για τούτο τους στόλισε ο Πανάγαθος Θεός με την τροπή και με την τροπή να τους φυλάει από κάθε αμαρτία, μα περισσότερο τη γυναίκα. Για τούτο, χριστιανοί μου και θυγατέρες του Χριστού, όσο μπορείτε να είστε σκεπασμένες από την τροπή, και φαίνεται η ντροπή σας τότε σαν μάλαμα. Οι πτώσεις του ανθρώπου. Λοιπόν, αδελφοί μου, βλέποντας ο μισόκαλος διάβολος τη μεγάλη δόξα που έλαβε ο Αδάμ και Εύα από το Θεό, τους ευθόνησε. Και τι έκανε, ξέροντας ως πνεύμα πονηρό που είναι ο διάβολος, πως ευκολότερα απατιέται η γυναίκα από τον άνδρα, στοχάστηκε ότι άμα απατήσει τη γυναίκα, έπειτα με το μέσον της γυναίκας εύκολα απατά και τον άνδρα. Και μπαίνει στον όφη και πηγαίνει στην Εύα και της λέει: «Τι σας είπε ο Θεός να κάνετε εδώ στον παράδεισο?» Του λέει η Εύα: «Μας είπε ο Θεός να τρώμε από όλα τα καλά του παραδείσου. Μόνο από μια σική, από ένα δέντρο τέλος πάντων. Δεν λέει σική το Ευαγγέλιο, αλλά το λέει ο Άγιος εδώ. Παραβολικά λέει μια σική. Να μην τρώγουμε σίκα. Διότι όποια ημέρα παραβούμε την προσταγή, θα αποθάνουμε.» Απεκρίθη ο διάβολος και της λέει: «Δεν αποθνίσκεται, δεν πεθαίνετε. Αλλά αν φάγετε από εκεί, θα γίνετε όμοιοι με το Θεό. Γι' αυτό και εκείνος σας εμπόδισε. Πάρε λοιπόν φάε εσύ πρώτον και παρακίνησε και τον άνδρα σου να φάγετε, να γίνετε θεοί.» Πήρε η γυναίκα και έφαγε. Παρακίνησε τον άνδρα της και έφαγε και εκείνος. Και καθώς έφαγαν και οι δύο, παρευθύνσε γυμνώθηκαν από τα 7 χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος και απέκτησαν μορία και δειλία. Ένας άνθρωπος, αδερφοί μου, που φυλάγει τα προστάγματα του Θεού, γίνεται σοφός και δεν φοβείται όλο τον κόσμο. Αλλά πάλι, εκείνος που φυλάει τα προστάγματα του Θεού, γίνεται, που δεν τα φυλάει, γίνεται μωρός. Φοβάται και από τον ίσκιο του. Ας είναι και ο βασιλιάς να ορίζει όλο τον κόσμο. Να προσέχετε, χριστιανές μου γυναίκες, όσο είναι δυνατόν να φυλάγετε τις εντολές του Θεού και να μην κάνετε το θέλημα του διαβόλου. Και αν τύχει να ασφάλετε ως άνθρωποι,
στο κακό να μην παρακινείτε και τους άνδρες καθώς και η Εύα. Ομοίως και οι άνδρες να μην ακούετε τις συμβουλές των γυναικών καθώς και ο Αδάμ να προσέχετε. Θέλω ο Θεός να τους συγχωρήσει για να τους αφήσει στον παράδεισο εκαμώθη πως δεν ξέρει. Και λέει του Θεού Αδάμ. Και λέει ο Θεός του Αδάμ. Αδάμ, Αδάμ, πού είσαι? Πώς δεν φαίνεσαι? Πού είναι η δόξα που είχες πρωτήτερα όταν ήσουν ως άγγελος και τώρα εκατάντησες και έγινες σαν μωρό παιδί? Αποκρίθηκε ο Αδάμ και του λέει: Εδώ είμαι, κύριε. 30 χρόνους. Εδώ είμαι, κύριε. Μα άκουσα ότι έρχεσαι και κρύφτηκα. Εφοβήθηκα. Λέγει το Θεός. Γιατί φοβήθηκες και κρύφτηκες? Μήπως είμαι εγώ φόβος για σένα? Μήπως έφαγες από το δέντρο που σου είχα πει να μην φάγεις? Απεκρίθηκε ο Αδάμ υπερήφανα. Ναι, κύριε, έφαγα. Αλλά δεν φταίω εγώ. Η γυναίκα που μου έδωσες. Εκείνη με γέλασε και έφαγα. Λέγει ο Θεός του Αδάμ. Εγώ στην έδωσα για σύντροφο, όχι για να σε γελάσει. Εγώ σου είπα να μην φάγεις, διότι θα αποθάνεις. Έπρεπε να φυλάξεις το δικό μου λόγο και όχι της γυναικός. Μα καλά, έφαγες και απατήθηκες. Τι το δύσκολο είναι να πεις, έσφαλα Θεέ μου, ήμαρτον ποιητά μου, να σε συγχωρήσω και να σε αφήσω πάλι στον παράδεισο. Αμοι εσύ κατηγορώ τη γυναίκα, εμένα κατηγορείς. Διότι εγώ έκανα τη γυναίκα, όπως λες. Ακούετε, αδερφοί μου, τι κακό πράγμα να κατηγορούμε τον άλλον? Λοιπόν, αν θέλουμε να σωθούμε του λόγου μας, πάντοτε να κατηγορούμε. Και όχι του λόγου μας να κατηγορούμε. Τον εαυτό μας θέλει να πει, του λόγου μας να κατηγορούμε. Και όχι να ρίχνουμε τα σφάλματα πάνω στον άλλον. Έπειτα λέγει ο Πανάγαθος Θεός στην Εύα. Γιατί έφαγες εσύ από τα σίκα που σου είπα να μην φάγεις? Αποκρίθηκε και αυτή η περήφανα και του λέγει. Ναι, κύριε, έφαγα, μα δεν φταίω εγώ. Ο Όφης με γέλασε. Βλέποντας ο Θεός την περηφάνεια αυτών, τους έδιωξε από τον παράδεισο και καταράστηκε τον Αδάμ να εργάζεται στη γη με τον ιδρώτη του προσώπου του να τρώει τον άρτο του και να κλαίει απαρηγόρητα για τον Θεό που έχασε, για τον, να τον εσπλαχνιστεί ο Θεός και να τον βάλει πάλι στον παράδεισο. Για τούτο, αδελφοί μου, να χαίρουμε όταν βγάζουμε το ψωμί με τον κόπο μας, διότι εκείνο το ψωμί είναι ευλογημένο. Και αν θέλεις, δώσε από εκείνο το ψωμί λίγο του φτωχού. Με εκείνο αγοράζεις τον παράδεισο. Ομοίως πάλι να κλαίτε και να θρυνείτε με μαύρα δάκρυα όσοι ζείτε με αρπαγές και αδικίες. Θέλει σας θανατώσει ο Θεός και σας βάλει στην κόλαση. Εδώ, πώς πηγαίνετε, χριστιανοί μου? Ρωτάει στο μέρος που διδάσκει ο προφήτης της Ορθοδοξίας, ο Κοσμάς ο Ατωλός. Λένε πως είναι μετά τον Άγιο Ιωάννη της Αποκαλύψεως ο μεγαλύτερος προφήτης. Πώς πηγαίνετε λοιπόν εδώ, χριστιανοί μου? Όλοι με τον κόπο σας ζείτε ή με αδικίες? Αν είστε χριστιανοί, με τον κόπο σας να ζείτε. Εκείνο το ευλογεί ο Θεός, το δε άδικο το καταράτε. Εκαθαράστηκε τη γυναίκα να είναι υποτεταγμένη στον άντρα της και να γεννά τα τέκνα της με κόπους και στεναγμούς και δάκρυα, να κλαίει απαρηγόρητα και να την εσπλαχνιστεί ο Θεός, να την επαναφέρει στον παράδεισο. Και βλέπετε φανερά ότι αγωνιούν τα ζώα. Βλέπετε πως τα ζώα δεν έχουν πόνους όταν γεννούν, όπως έχει η γυναίκα όταν γεννά, διότι δεν έχουν την κατάρα που έχει γίνει. Εκατηράστηκε τον Αδάμ και την Εύα και τους εξόρισε τον παράδεισο, αλλά και έζησαν 690 τόσους χρόνους, με μαύρα και πικρά δάκρυα, και γέννησαν τέκνα και τέκνα και τέκνα και γέμισε ο κόσμος. Και όλοι οι άνθρωποι είναι από ένα πατέρα και από μια μητέρα, και δια τούτο είμαστε όλοι αδελφοί, όλοι οι άνθρωποι είμαστε αδελφοί, και μόνο η πίστης μας χωρίζει. Η απολύτρωση του ανθρώπου. Απέθαναν ο Αδάμ και η Εύα και πήγαν στην κόλαση και καίοντο 5.500 χρόνους για τις αμαρτίες. Αμή εμείς όπου κάνουμε πολλές και μάλιστα εγώ τι έχουμε να πάθουμε? Ο Θεός είναι ευσπλαχνός, είναι σπλαχνικός, αλλά είναι και δίκαιος. Έχει και ράβδο σιδηρά, σιδερένιο ραβδί και καθώς παιδεύε τον Αδάμ και την Εύα, έτσι τώρα παιδεύει και εμάς, αν δεν κάνουμε καλά. Παρεύουμε όπως ο Αδάμ και η Εύα την προσταγή του Θεού και εξοριστήκαμε και εμείς από τον Παράδεισο. Τώρα τι κάνουμε, χριστιανοί μου, εμείς? Ζητήσατε να μάθετε ότι στους 5.500 χρόνους όπου όσοι απέθνησαν πήγαιναν στην κόλαση, εσπραχνίστηκε ο Κύριος στο γένος των ανθρώπων και ήρθε και έγινε άνθρωπος τέλειος δια Πνεύματος Αγίου.
από τα καθαρότατα αίματα της Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας και μας έβγαλε από τις χείρες του διαβόλου. Ζητήσατε να μάθετε ότι Κυριακή ημέρα έγινε ο Ευαγγελισμός Θεοτόκου. Κυριακή ημέρα γεννήθηκε ο Χριστός που μας έδειξε την Άγια Πίστη και το Άγιο Βάπτισμα, τα άχραντα μυστήρια, ο οποίος υβρίσθη, εδάρθη, σταυρώθηκε κατά το ανθρώπινο, ανέστη την τρίτη ημέρα και πήγε κάτω εις την κόλαση και έβγαλε τον Αδάμ και την Εύα και το γένος του και έγινε χαρά στον ουρανό και τον Άδη και σε όλο τον κόσμο, φαρμάκι και σπαθί δίστομο στους Εβραίους και εις τον διάβολον. Ανελήφθη εις τους ουρανούς και κάθισε εκ δεξιών του Πατρός να συμβουλεύει αιωνίως. Να συμβασιλεύει αιωνίως, να προσκυνείται από τους αγγέλους. Ζητήσατε να μάθετε πώς σήμερα αύριο περιμένουμε το τέλος του κόσμου. Είστε φρόνιμοι και γνωστικοί. Καταλάβατε και μόνοι σας το καλό, τότε αφού το καταλάβετε να το κάνετε το καλό, αδελφοί μου. Μέσα από τη σωτηρία του γένους, πνευματικές ειρήνες. Μέσα από τη σωτηρία του γένους, πνευματικοί πυρήνες. Τώρα, τι σας φαίνεται εύλογο να κάνουμε? Έχουμε δύο λογαριασμούς. Έχουμε δύο λογισμούς. Ο ένας είναι, φτάνουν αυτά που είπες για τους χριστιανούς. Σήκω πρωί και πήγαινε και σε άλλο μέρος να διδάξεις. Ο άλλος τι μου λέει, μην πηγαίνεις, κάθισε να πεις και τα υπόλοιπα και αύριο φεύγεις. Εσείς τι λέγετε, να φύγω ή να καθίσω? Να καθίσεις, Άγιε του Θεού, να καθίσεις. Καλά παιδιά μου, να καθίσω. Αν είναι καλά να δουλεύει ένας άνθρωπος ένα αμπέλι να βόσκει πρόβατα και να μην φάγει εκ του καρπού τους. Τώρα κι εγώ εδώ ήρθα να κοπιάζω, είναι καλό να μου δώσετε λίγη παρηγοριά. Πληρωμήν. Τι πληρωμή θέλω? Χρήματα. Τι να τα κάνω? Εγώ με τη χάρη του Θεού, μήτε σακούλα έχω, μήτε σπίτι, μήτε ράσο και το σκαμνί αυτό δεν είναι δικό μου και προεικονίζει, όπως σας είπα, τον τάφο μου. Ετούτος ο τάφος έχει την εξουσία να δοξάζει βασιλείς, πατριάρχες, αρχιερείς και ιερείς. Άνδρες, γυναίκες, νέους και γέροντες και όλο τον κόσμο. Αν ίσως και περπατούσαμε για άσπρα, για χρήματα, θα ήμουν τρελός και ανόητος. Α, μη τι είναι η πληρωμή μου? Να καθίσετε από 5-10, να συνομιλείτε αυτά τα θεία νοήματα και να βάλετε μέσα στην καρδιά σας αυτά για να σας προξενήσουν την αιώνια ζωή. Δεν είναι, αδερφοί μου, λόγοι δικοί μου αυτοί που σας είπα, αλλά του Αγίου Πνεύματος, από την Αγία Γραφή. Αυτά που σας είπα, το ίδιο είναι ως αν να κατέβει ο Υιός ο Θεός και να σας τα υπεί. Τώρα, αν ίσως και τα κάνετε και τα βάλετε στο νου σας και στην καρδιά σας, δεν μου φαίνεται εμένα ότι έκανα κάποιο κόπο. Αν δε και δεν τα κάνετε, φεύγω λυπημένος και με δάκρυα στα μάτια. Χριστιανικά σχολιά. Έχετε σχολείο εδώ στη χώρα σας να διαβάζουν τα παιδιά? Δεν έχουμε, Άγιε του Θεού. Να μαζευτείτε λοιπόν όλοι και να κάνετε ένα σχολείο καλό και να βάλετε και επιτρόπους να το κυβερνούν, να βάζουν δάσκαλο και να μαθαίνουν τα παιδιά γράμματα. Πλούσια και φτωχά παιδιά να μαθαίνουν γράμματα, διότι από το σχολείο μαθαίνουμε τι είναι ο Θεός, τι είναι η Αγία Τριάς, τι είναι οι άγγελοι, οι δαίμονες, ο παράδεισος, η κόλαση, η αρετή, η κακία, τι είναι η ψυχή, τι είναι το σώμα, τι είναι ο παράδεισος. Διότι χωρίς το σχολείο περπατάμε στο σκότος. Από το σχολείο ανοίγει το μοναστήρι. Δίχως το σχολείο ανοίγει μια φυλακή. Αν δεν ήταν σχολείο, πού θα ήθελα εγώ λοιπόν να μάθω και να σας διδάσκω τώρα? Εγώ διάβασα περί ιερέων, περί ευσεβών, περί αιρετικών και αθέων. Τα βάθη της σοφίας ηρεύνησα. Πιστέψε με, αδερφοί, όλες οι πίστες είναι ψεύτικες. Τούτο κατάλαβα αληθινό, ότι μόνο η πίστη των Ορθοδόξων Χριστιανών είναι καλή και αγία, το να πιστεύουμε και να βαπτιζόμεθα στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Τούτο σας λέγω τώρα, στο τέλος, να εφραίνεστε που είστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί και να κλαίετε για τους ασεβείς και αιρετικούς όπου περπατούν στο σκότος. Εμείς, Χριστιανοί μου, τι είμαστε, δίκαιοι ή αμαρτωλοί? Αν ίσως κι είμαστε δίκαιοι, καλότυχοι και τρισμακάροι, ή δε μη είμαστε αμαρτωλοί? Τώρα είναι καιρός να μετανοήσουμε, να πάψουμε από τα κακά και να κάνουμε το καλό. Διότι αλλιώς κόλασης μας καρτερεί. Πότε θα μετανοήσουμε?
όχι αύριο και μεθαύριο, αλλά σήμερα. Διότι ως σήμερα δεν ξέρουμε τι θα πάθουμε, αύριο, αν υπάρχουμε. Προσέχετε λοιπόν, αδελφοί, να μην υπερηφανεύεστε, να μην φωνεύετε, να μην μιχεύετε, να μην κάνετε όρκους, να μην λέτε ψέματα, να μην συκοφαντείτε, να μην προδίδετε, να μην στολίζετε το σώμα σας όπως οι ειδωλολάτρες, διότι θα το φάνε, όπως είπαμε, οι σκόλικες, αλλά να στολίζετε την ψυχή, όπου είναι τιμιωτέρα και από όλο τον κόσμο. Να προσεύχεστε, να νηστεύετε, να δίνετε ελεημοσύνη, να έχετε τον θάνατο μπρος σας, όπου να φύγετε από τον ψεύτικο κόσμο και να υπάγετε σε εκείνον τον αιώνιο και αληθινό. Ακούσατε, αδελφοί μου? Καθώς ένας άρχοντας έχει 10 δούλους και σφάλει ένας εξ αυτών, τον διώκει και τον βγάζει και βάζει άλλον, ούτω και ο Κύριος, ως εξέπεσε το πρώτο τάγμα των αγγέλων, πρόσταξε ο Θεός και έγινε τούτος ο κόσμος, και έκανε εμάς τους ανθρώπους για να μας βάλει στον τόπο των αγγέλων. Εμείς, χριστιανοί μου, εδώ δεν έχουμε πατρίδα, για τούτο και ο Θεός μας κάνει με το κεφάλι ορθούς και μας βάζει στο νου, στο επάνω μέρος του νου, να το στοχαζόμαστε πάντοτε ποιο, την ουράνια βασιλεία, την αληθινή πατρίδα μας. Όθεν, αδελφοί μου, να σας διδάξω, να σας συμβουλέψω, πλην τολμώ πάλι και παρακαλώ τον γλυκύτατο Ιησού Χριστό να στείλει ουρανόθεν τη χάρη Του και την ευλογία Του και σε αυτή τη χώρα και σε όλους τους χριστιανούς πάντα.